Γεια σας φίλοι και φίλες μου, σε αυτό το βιντεάκι θα δούμε λίγο δύο νέα δέρματα που έχουμε παραλάβει με σχέδιο κροκοδιλέ. Αυτά εδώ είναι τα δέρματα, το σχέδιό τους σε χρώμα ταμπά και μαύρο. Είναι βακέτα μοσχάρι, περίπου στα 3,5 χιλιοστά πάχος. Θα δούμε λίγο πώς θα γίνει και το τελικό προϊόν, μια ζώνη δερμάτινη. Για τη ζώνη μας θα χρησιμοποιήσουμε μια τόκα 4 εκατοστά φάρδος ίνοξ. Οι ζώνες μας είναι σχεδόν έτοιμες. Έχουν κοπεί στις διαστάσεις που θέλουμε, έχουν γίνει οι τρύπες για να μπουν οι τόκες και η θηλιά, έχει ρεφιλαριστεί το δέρμα για να μπορέσει να μπει η τόκα. Έχουμε κάνει τις άκρες, οι θηλιές τους είναι έτοιμες για να γίνουνε. Έχει μπει και το λογότυπό μας και στο ταμπά και στο μαύρο. Πάμε να τις δούμε πώς θα είναι και έτοιμες με τις αγκράφες τους. Οι ζώνες μας είναι έτοιμες. Μαύρη ζώνη, βακέτα μοσχάρι σε σχέδιο κροκοδιλέ. Και η ταμπά σε σχέδιο κροκοδιλέ επίσης και αυτή.